Καλημέρα σε όλους. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ. Καταρχάς, να ευχαριστήσω τη Μαρία που είναι κοντά μας και εγώ να πω ότι είμαι πολύ χαρούμενος, πολύ περήφανος που η Μαρία δέχθηκε την πρότασή μου, ένα τόσο φωτεινό πρόσωπο, γιατί το πρώτο που πρέπει να πεις για κάποιον άνθρωπο είναι πόσο φωτεινός είναι, και αν είναι φωτεινός, αυτό μετράει. Και η Μαρία πραγματικά είναι ένα πρόσωπο πολύ φωτεινό, εκτός ότι είναι διάσημη. Εγώ βάζω πρώτα το πόσο καλός άνθρωπος είναι. Θα είναι κοντά μας στην Ελληνική Ολυμπιακή Επιτροπή, θα είναι κοντά μας στο δρόμο για το Λος Άντζελες. Θα είναι πρέσβης, δέχτηκε να είναι πρέσβης της Ελληνικής Ολυμπιακής Επιτροπής, της Ελληνικής Ολυμπιακής Ομάδος, στο δρόμο για το Λος Άντζελες, και θα μας στηρίξει, θα είναι κοντά μας σε πάρα πολλές δράσεις που θα κάνει η Ελληνική Ολυμπιακή Επιτροπή. Και βεβαίως πρώτα να αναφέρω χαρακτηριστικά κάτι που είναι ίσως και το πιο σπουδαίο. Η Μαρία θα είναι στην τελετή αφής της φλόγας, στην αρχαία Ολυμπία, αλλά και στην παράδοση της Ολυμπιακής Φλόγας για το Λος Άντζελες το 2028. Θα είναι Master of Ceremony, κάτι πολύ σπουδαίο και πολύ σημαντικό, και Μαρία, θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ γι' αυτό, και θα στηρίξει όλες τις πολλές δράσεις που θα κάνουμε σαν Ελληνική Ολυμπιακή Επιτροπή και με την ελληνική ομογένεια που θέλουμε να είναι κοντά στην ελληνική αποστολή και τους αγώνες, για να έρθουν οι Έλληνες να στηρίξουν την ελληνική αποστολή, την ελληνική ομάδα, αλλά και βεβαίως και στην στήριξη που θα έχουμε όσον αφορά την οικονομική στήριξη που επιζητεί η Ελληνική Ολυμπιακή Επιτροπή για την καλύτερη παρουσίαση της ελληνικής ομάδος. Δεν θα πω περισσότερα εγώ, γιατί νομίζω ότι κακώς βάλω ένα μικρόφωνο εδώ, έτσι, Μαρία, πρέπει να είναι όλα μπροστά σου, γιατί εσύ είσαι το σπουδαίο πρόσωπο. Ευχαριστώ. Και εσένα περιμένουν να ακούσουν. Αν ήταν να κάνω εγώ δηλώσεις μόνος μου, δεν ερχόταν κανείς. Εγώ σε ευχαριστώ για την τιμή. Είναι μεγάλη τιμή για μένα. Είμαι περήφανη που είμαι Ελληνίδα και μπορώ να το κάνω αυτό το πράγμα, που μένω στο Λος Άντζελες, να βοηθήσω τους αθλητές όσο μπορώ, αλλά και να φέρουμε όλους τους Έλληνες στην Αμερική μαζί. Boston, Chicago, όπου να είμαστε μαζί, να βοηθήσουμε την Ελλάδα να πάμε, να πάμε καλά. Να πάμε καλά, ναι, αυτό είναι. Η Μαρία είναι ένα σπουδαίο πρόσωπο, είναι μια Ελληνίδα είναι ομογενής, είναι Ελληνίδα της Διασποράς, και πραγματικά δοξάζει τη χώρα, τιμά τη χώρα, γιατί πραγματικά η Μαρία αγαπάει την πατρίδα της, αγαπάει αυτή τη χώρα, είναι κοντά της, θέλει να είναι κοντά της, και αυτό μας δίνει περισσότερη χαρά και αισιοδοξία. Ό,τι θέλετε, παρακαλώ να ρωτήσετε, είμαι στη διάθεσή σας. Η Κατερίνα είναι από την ΕΡΤ, από το κρατικό κανάλι. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε στην Ελλάδα. Πολλά συγχαρητήρια για την ιδανική επιλογή. Ήθελα να ρωτήσω αν αυτές οι δράσεις που θα γίνουν στο εξωτερικό και συγκεκριμένα στις ΗΠΑ, αν σχεδιάζετε να ενώσετε την ομογένεια για να υπάρχει οικονομική στήριξη, βοήθεια προς την ελληνική αποστολή. Αυτό τώρα αρχίσαμε και τα μιλάμε. Οπότε θα είναι να πω συνολική προσπάθεια όλης της ελληνικής ομογένειας προς την ελληνική ομάδα. Η Μαρία είναι ο κατάλληλος άνθρωπος για να φέρει κοντά την ομογένεια. Αυτό τώρα το λέγαμε στην Αλεβέτα. Λέω, πρέπει να τους φέρουμε όλους τους Έλληνες μαζί. Από παντού, όχι μόνο στο Λος Άντζελες. Αυτό θέλουμε. Και μάλιστα σκέφτηκε η Μαρία να ξεκινήσουμε με μια εκδήλωση πρώτα στη Βοστόνη, που έχει και πολλούς Έλληνες. Να ξεκινήσουμε από εκεί και να νιώσουν και όλοι ότι δεν πάμε μόνο στην Καλιφόρνια. Θα έχουμε και όλους τους από όλη την Ελλάδα. Τους θέλουμε κοντά μας. Καλή σας μέρα, καλώς ήρθατε. Ονομάζομαι Νιφλής Γιώργος. Δύο ερωτήσεις θα κάνω, μία στην κυρία Μενούνος, μετά μία στον κύριο Κούβελο, αν επιτρέπετε. Πρόκειται να ζήσετε κάτι στην αρχαία Ολυμπία, με την αφή της Ολυμπιακής Φλόγας και την παράδοση, που όποιος το έχει ζήσει δεν φεύγει ποτέ από μέσα του. Γνωρίζετε τι πρόκειται να ζήσετε, το περιμένετε? Δεν μπορείς να ξέρεις. Όταν φτάσεις σε αυτό το σημείο ότι είναι, τότε το καταλαβαίνεις. Εγώ να ξέρω τι χαρά θα είχα να είμαι μάνα, ποτέ. Τώρα που το βλέπω και το έχω μπροστά μου, είναι το πιο καλύτερο πράγμα που έχει γίνει στη ζωή μου. Αλλά
δεν το ξέρεις μέχρι που να το αισθάνεσαι. Εγώ όταν φτάσω σε αυτή την ημέρα και θα είμαστε εκεί, ξέρω θα κλαίω, ξέρω θα είναι μεγάλο πράγμα, αλλά δεν ξέρεις καλά μέχρι που να το καταλάβεις. Να ξέρετε ότι δεν θα κλαίτε μόνοι σας, θα είναι για όλους τρομερό αυτό που θα συμβεί εκεί. Πάντα είναι, γιατί και εγώ είχα την τύχη κάποτε και βέβαια οι συνάδελφοι να το ζήσουν. Και εγώ να είμαι εκεί για την Ελλάδα από γονείς από το χωριό. Ωραία, είναι ευχάριστο που αισθάνεστε έτσι. Γιατί πάει να πει ότι θα πάτε με αγάπη εκεί και με μεγάλη προσμονή. Εντάξει, με νικήσατε τώρα με το δάκρυ τελείως. Εγώ νικήθηκα. Αρχίσαμε. Κύριε Κούβελα, συγγνώμη, μια ερώτηση για σας. Και γιατί συγγνώμη, γιατί δεν είναι μόνο το αποτέλεσμα το ευχάριστο, είναι και η προσπάθεια που γίνεται για να φτάσει κάποιος σε ένα αποτέλεσμα ευχάριστο. Και με την διοίκηση του κυρίου Καπράλου νωρίτερα και με τη δική σας, οι προσπάθειες είναι πάντα υπέρ του ελληνικού αθλητισμού. Είναι πάντα να αναδειχθεί ο ελληνικός αθλητισμός, να βρεθούν λύσεις, να λυθούν προβλήματα και να προχωρήσουμε και αθλητικά και κοινωνικά. Πόσο δύσκολο είναι να δημιουργηθούν τέτοιες συνθήκες? Είναι συνεχείς οι δράσεις. Υποδέχεστε συνέχεια πρωταθλητές. Υποδέχεστε συνέχεια τις επιτυχίες. Φορέσατε μετάλλιο από επιτυχία ευρωπαϊκή που σας έδωσε ο αθλητής, αποδεικνύοντας και εκείνος ότι σέβεται τον κόπο σας. Υπάρχουν δυστυχώς γεγονότα που δυσχεραίνουν αυτή την προσπάθεια. Κακές ερμηνείες του αθλητικού νόμου από ομοσπονδίες, προβλήματα που δημιουργούνται από ομοσπονδίες μέλη σας. Πόσο δύσκολο είναι να στηρίξετε και να διοικήσετε αυτό το κομμάτι που είναι το ανώτερο του ελληνικού αθλητισμού στη χώρα? Καταρχάς, να συμπληρώσω κάτι στην ερώτηση που κάνετε στη Μαρία όσον αφορά τη φλόγα. Η φλόγα είναι ένα παγκόσμιο σύμβολο, η Ολυμπιακή φλόγα. Η φλόγα δεν είναι απλώς μια φωτιά που ανάβει. Στη φλόγα μέσα μεταλαμπαδεύουν, φεύγουν από την Ελλάδα οι Ολυμπιακές αξίες. Έτσι. Η αξία της φιλίας, του σεβασμού στη διαφορετικότητα, της αριστείας, της αλληλεγγύης. Φεύγουν από την Ελλάδα που γεννήθηκαν στην Ελλάδα και μέσα από το ριλέι που γίνεται μεταφέρονται από τον ένα στον άλλο για να φτάσουν στην πόλη που διοργανώνει τους αγώνες και να μεταφερθούν εκεί τα μηνύματα, οι αξίες αυτές που έχουν τόσο μεγάλη σημασία για την ανθρωπότητα, για τους νέους μας. Αυτό είναι το μήνυμα που θα ζήσει η Μαρία εκεί και είναι κάτι πραγματικά συγκλονιστικό. Έστω και να κρατήσεις τη φλόγα, να τη δώσεις στον επόμενο είναι συγκλονιστικό. Γιατί μεταφέρεις εσύ, είσαι ο άνθρωπος που μεταφέρει το μήνυμα της ειρήνης, το μήνυμα του σεβασμού και το δίνεις στον άλλον για να φτάσει εκεί που πρέπει. Για να κερδίσει η νεολαία του τόπου που θα γίνουν οι αγώνες. Τώρα, όσον αφορά το άλλο που είπατε, κοιτάξτε, δεν είναι ποτέ εύκολο η Ελληνική Ολυμπιακή Επιτροπή. Θέλει προσπάθεια, θέλει αγώνα. Αυτό κάνουμε εδώ. Βεβαίως, εγώ θεωρώ ότι είναι πολύ ευτυχής η στιγμή που έχουμε κοντά μας ανθρώπους όπως είναι η Μαρία Μενούνος που θέλουν να βοηθήσουν και να στηρίξουν. Δίνουν ένα τεράστιο μήνυμα αυτοί οι άνθρωποι, ένα τεράστιο μήνυμα που μας φέρνει όλους πιο κοντά και βοηθάει πολύ τον αθλητισμό, τον Ολυμπισμό και τα μηνύματά του. Γιατί τα μηνύματα του Ολυμπισμού είναι ότι πιο ισχυρό υπάρχει. Έχουν υιοθετηθεί από τον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών πλέον τα μηνύματα αυτά, γιατί μόνο ο αθλητισμός ενώνει τον κόσμο. Δεν μπορούν να επιβάλλουν την ειρήνη μεταξύ των λαών, αλλά μπορούν να την εμπνεύσουν την ειρήνη. Και μέσω των μηνυμάτων του Ολυμπισμού και του αθλητισμού αυτά θα περάσουν. Και θα έχουμε τον καλύτερο πρεσβευτή για αυτά, που είναι η κυρία Μενούνος, και θέλω πάλι την ευχαριστήσω γι' αυτό. Σας ευχαριστώ πολύ για την απάντηση. Αν μου επιτρέπετε να κάνω μια ερώτηση ακόμα, κύριε Μπουλούκο, μπορώ? Ναι. Γρήγορη. Υπάρχουν εδώ εκπρόσωποι του τύπου, υπάρχουμε. Είπατε ότι αν ερχόσασταν μόνος σας δεν θα ερχόταν κανένας, δεν είναι αλήθεια. Ήρθαμε περισσότεροι επειδή είναι και η κυρία Μενούνος, αυτό είναι αλήθεια. Πόσο σημαντική είναι η παρουσία των δημοσιογράφων των αθλητικών για την ΕΟΕ, για την κυρία Μενούνος, γιατί και εκείνη θα πάει εκεί και θα απευθυνθεί σε Αμερικάνους δημοσιογράφους, Έλληνο-Αμερικάνους και Αμερικάνους και άλλων χωρών, για να αναδειχθεί η οποιαδήποτε προσπάθεια. Είμαστε κάποτε στο Μπζάτ και υπάρχει ακόμα αυτό το γράφημα. Ήταν ο δημοσιογράφος μαζί με τον αθλητή, τρέχανε παρέα. Yeah, you guys are on the team. Ναι,
Υπάρχει ακόμα αυτό στο μυαλό σας? Είναι χρήσιμη η παρουσία των αθλητών? Εγώ από την πρώτη μέρα που είμαι στο Ολυμπιακό κίνημα καλώ τους δημοσιογράφους να έρθουν κοντά. Έτσι. Γιατί εμείς μεγαλώσαμε με αθλητικούς δημοσιογράφους υπόδειγμα. Πραγματικά μας έκαναν να αγαπήσουμε τον αθλητισμό. Όταν ακούγαμε τη φωνή του Γιάννη του Διακογιάννη, τη φωνή του Βασίλη του Γεωργίου, στο τρανζίστορ, παιδιά, ξέρεις, να μην μας δίκη η μαμά, ότι δεν έχουμε κοιμηθεί και ακούμε εμείς ποδόσφαιρο. Ήταν κάτι συγκλονιστικό. Αλλά αυτά όμως, αυτοί όμως οι άνθρωποι μας φέρανε κοντά στον αθλητισμό και αγαπήσαμε τον αθλητισμό. Λοιπόν, η αθλητική δημοσιογραφία είναι ό,τι πιο σπουδαίο. Έτσι, ό,τι πιο σπουδαίο για να αναδείξεις τη σωστή πλευρά του αθλητισμού. Που δεν είναι πάντα. Δεν γίνεται πάντα αυτό. Και μάλιστα εγώ πριν από χρόνια κάλεσα τον Ψάτη να έρχονται στην Ολυμπία και ξεκίνησα εγώ το συνέδριο που γίνεται στην Ακαδημία και έρχονται και κάνουμε το συνέδριο αυτής της 4 ημερών κάτω, γιατί πρέπει οι δημοσιογράφοι, κάπου χάθηκε στην πορεία, λίγο λοξοδρόμησαν. Γιατί εγώ λέω πάντα ότι, κοίταξε να δεις, δεν θέλουμε βία στα γήπεδα, αλλά πώς θα γίνει, ποιος την προκαλεί τη βία στα γήπεδα? Όταν βλέπεις μια αθλητική εφημερίδα και λέει την Κυριακή θα γίνει πόλεμο στην Τούμπα και το διαβάσει ένα παιδί, τι θα καταλάβει, ας πούμε? Θα καταλάβει ότι το σπορ είναι γιορτή. Ο αθλητισμός είναι γιορτή. Πάμε όλοι να ενωθούμε και να γιορτάσουμε. Δεν πάμε να σκοτωθούμε. Έτσι. Αυτό λοιπόν είναι το μήνυμα που πρέπει να περνιέται μέσα από την αθλητική δημοσιογραφία. Και γι' αυτό εγώ προσπάθησα πολύ και θέλω τους δημοσιογράφους να είναι κοντά, γιατί είναι πολύ αναγκαίο να υπάρχει σωστή αθλητική δημοσιογραφία. Γιατί ο αθλητισμός είναι έμπνευση, είναι τρόπος ζωής. Είναι κάτι που πρέπει να το κάνουμε σε όλη μας τη ζωή. Τα νέα παιδιά, το ταξίδι του αθλητισμού είναι κάτι μοναδικό. Πρέπει να το ζουν όλοι. Πρέπει λοιπόν να τους φέρνουμε κοντά. Και όχι μόνο με το ποδόσφαιρο και το μπάσκετ που τα ξέρουν, αλλά και τα άλλα αθλήματα. Η Μαρία τώρα που λέει έχει ασχοληθεί με την πάλη. Έτσι, έχει και μάλιστα είναι και δυνατή. Λοιπόν, είναι ένα άθλημα που δεν είναι. Ενώ η πάλη γεννήθηκε στην Ελλάδα, γεννήθηκε στην αρχαία Ελλάδα, έμεινε λίγο πίσω. Τώρα πάει πάλι μπροστά. Ναι. Αλλά είναι και αθλήματα. Τα παίζω όλα, αλλά όχι καλά. Λοιπόν, αυτά είναι. Θα στέλνουμε κοντά τους δημοσιογράφους, τους στέλνουμε, είστε ό,τι πιο χρήσιμο υπάρχει για να προωθήσουμε το σωστό μήνυμα του αθλητισμού και σας στέλνουμε κοντά. Θέλουμε να συνεργαζόμαστε μαζί σας.